Στη Χούντα, φτάσουν στο Πολυτεχνείο, θεωρείς ότι ήταν μαύρη περίοδος της χώρας μας η 7 ετία ή όχι? Η Χούντα, ναι, που είναι λατινική ονομασία. Δικτατορία, οκ. Okay. Ναι. Η δικτατορία λοιπόν των 6 ετών του Παπαδόπουλου, mm-hmm. ο 7ος του Ιωαννίδη, Κύπρος και Πολυτεχνείο. Okay, είναι προδοσία και τα 6 χρόνια λοιπόν του Παπαδόπουλου, η Ελλάδα στήθηκε στα πόδια της, γι' αυτό είχε, την είχε βάλει στο γύψο, ξέρεις. Της είχε βάλει το πόδι το σφασμένο στο γύψο και η Ελλάδα χρώσταγε 100 εκατομμύρια δραχμές. 100 εκατομμύρια δραχμές. Αυτά που έλεγε η γιαγιά μου, ότι όχι, γινόντουσαν δρόμοι επί Χούντας. Δεν γινόντουσαν. Και οι άλλοι τους τρώγανε ξύλο στα χειρονίσια. Ποιοι? Τρώγανε ξύλο στα χειρονίσια. Δεν ήταν επί δικτατορίας. Εδώ είναι τώρα που μας έχουν φορτώσει στην δικτατορία όλα τους. Δεν έτρωγε ξύλο ο Λετάκης, ας πούμε, στη δικτατορία. Που έγραψε το τραγούδι Θοδωράκης. Το τακτάκ εσύ, ναι. Ναι. Με τον Ανδρέα το Λετάκη, ας πούμε, το Μακαρίτη. Το ξύλο οι άνθρωποι το έφαγαν μετεμφυλιακά. Τον Θεοδωράκη τον φυλάκισαν μετεμφυλιακά. Η Γιάρος, η Μακρόνησος δεν έγιναν επί δικτατορίας, δηλαδή, έγιναν μετά τον εμφύλιο. Ο Παπαδόπουλος ήταν Αγίος. Σου είπα, ο Παπαδόπουλος. Κατέληξε τη δημοκρατία. Βγήκε μια μέρα τα τάγκη και καταλύσαμε τη δημοκρατία. Και λέμε δημοκρατία, σαν τη σημερινή δημοκρατία. Σαν τη σημερινή, αλλά τουλάχιστον την ψηφίσουμε εμείς. Μαλάκες, δεν την ψηφίσουμε εμείς. Τι ψηφίζουν? Εμείς την ψηφίζουμε. Ένα εκατομμύριο άνθρωποι έχουν ψηφίσει. Πλάκα μου. Όχι τώρα. Τώρα να κινητοποιήσουμε την ψήφο. Δεν μου λες τώρα δηλαδή η καραμαλίση τάγκη. Το 1 εκατομμύριο είναι η στέση αυτή τη στιγμή να βάλει στην άκρη τα 9 υπόλοιπα εκατομμύρια που δεν πήγαν να ψηφίσουν. Γιατί δεν εκδηλώνουν τα 9? Τι φταίω δηλαδή, συγγνώμη. Αυτό τώρα είναι δικαιολογία για να δημιουργηθεί φασισμός όπως υφίσταται αυτή τη στιγμή. Μα φασισμός ήταν και η Χούντα όμως, δε Νότι. Δηλαδή δεν ήταν ελευθερία. Δηλαδή, εγώ προτιμώ να περνάω σκατά και να έχω την ελευθερία να ψηφίσω και να λέω να μαλάκα τι ψήφισε. Μα γινόντουσαν εκλογές. Και τώρα γιατί ναι. Μα δεν γίνονται. Τώρα τι εκλογές στη Χούντα, τώρα με δουλεύει. Ναι, όχι, δεν σε δουλεύω. Όχι τώρα και εκλογές. Δεν είχαν γίνει εκλογές στη Χούντα. Είχαν γίνει εκλογές στη Χούντα. Και είχε πάρει. 90%. Γιατί τα πήρε. Με τον κρόταφο. Με τον ξέρω τον κρόταφο. Σε όλες τις εκλογικές περιόδους, σε όλο τον κόσμο γίνονται εκλογές και παίρνουν αυτά τα ποσοστά. Ωραία. Πες μου τα θετικά και τα αρνητικά της εξαετίας του Παπαδόπουλου και των υπολείπων και πες μου τα θετικά και τα αρνητικά 74 σήμερα. Τρελαίνομαι με την ελευθερία. Δηλαδή, το ότι εγώ. Την ελευθερία τώρα. Την ανελευθερία. Μα ποια είναι ελευθερία τότε, ή σήμερα. Γίνεις και λες ότι γουστάρεις. Τώρα έχουμε στήριξη. Τότε τα λέγαμε. Και λες ότι ο πρωθυπουργός μας είναι παπάρας. Μπορούσε να πεις ότι ο Παπαδόπουλος είναι παπάρας. Γιατί τότε δεν το λέγαμε, γιατί η κοινωνία ήταν διαφορετική. Μπορούσε να πεις ότι παπάρας, να πεις ότι δεν είναι. Δηλαδή να πεις να το βρεις. Μπορούσε μια συνέντευξη να το βρεις τον Παπαδόπουλο. Εμένα αυτό με τρελαίνει. Δεν μπορώ. Δεν μπορώ να ζήσω σε ανελεύθερο καθεστώς. Δεν μπορώ. Δεν διαφωνώ, συμφωνώ μαζί σου απόλυτα. Όμως, ανελευθερία τότε, αλλά τότε υπήρξαν όλα αυτά τα τραγούδια τα μέγιστα του Θεοδωράκη. Τότε συνέβαιναν όλα όσα συνέβαιναν στις Μπουάκ που λέγανε οι άνθρωποι ο Χατζής. Στα κρυφά, κρυφό σχολείο. Καθόλου κρυφά. Στην Μπλάκα κρυφά, την κρυφά. Έχουμε μασίσει το παραμύθι που μας έχουν πουλήσει αυτοί που 40 χρόνια τώρα κλέβουν την πατρίδα μας, την κλέβουν κυριολεκτικά όμως, και μασίσαμε το παραμύθι που μας πούλησαν ότι όλα τα κακά τα έχει κάνει η δικτατορία και για όλα ευθύνεται τη δικτατορία. Μα 40 χρόνια τι έκανε εσύ, ρε, ελεύθερε άνθρωπε, δημοκράτη, τι μα έχει κάνει. Για άρα τελικά δεν κατάλαβα. Θα σου μέσα στο Πολυτεχνείο ή απ' έξω, δεν κατάλαβα που θα σου. Θα ήμουν με το δίκαιο. Εάν το δίκαιο, ήταν μέσα στο... Εάν το δίκαιο ήταν μέσα στο Πολυτεχνείο, κανένα δεν το ξέρει. Γιατί στο Πολυτεχνείο μα είπαν ότι έχουν σκοτωθεί άνθρωποι. Ποιοι άνθρωποι σκοτώθηκαν? Στο έχουν ονόματα. Σκοτώθηκε ένα, νομίζω. Δύο. Αλλά γύρω-γύρω σκοτώθηκαν πολλοί. Εκεί δεν σκοτώθηκε κανεί. Ωραία, μπορεί να μην σκοτώθηκε. Γύρω-γύρω σκοτώθηκαν πολλοί όμω. Και τι λέει αυτό? Πώ δεν λέει αυτό? Το φαντάζεσαι να υπάρχει δικτατορία να κάνουν κάποια παιδιά. Που αγωνιζόντουσαν για το δικαίωμα να μπορείς να βγαίνεις να μιλάς ελεύθερος. Να πεινάς, να πεινάς. Να έχεις τον Τσίπρα πρωθυπουργό, τον Τσίπρα. Να είσαι ελεύθερος όμως, να βγαίνεις και να λες ό,τι γουστάρεις. Το Πολυτεχνείο έγινε. Έγινε και μετά τα εκμεταλλεύτηκαν οι άλλοι. Πώς έγινε το και μετά έγινε προδοσία με την Κύπρο. Πώς έγινε το Πολυτεχνείο? Για να φτάνουν στο σημείο τα παιδιά τότε, τα 18 ετών παιδιά, να μπορούν να κάνουν αυτό που συνέβη στο Πολυτεχνείο, πώς μπορέσαν να το κάνουν? Η δικτατορία πήγαινε στην πορεία στην. Πώς το λένε, στην Πολωνία. Δηλαδή, ξέρω στο δικαίωμα η δικτατορία να το κάνουνε. Θέλω να πω. Δηλαδή, ότι είχε ένα καθιστώ η μη ελευθερία, ας πούμε. Βεβαίως, αυτό ήταν. Μη ελευθερία ήταν. Εάν δεν έκανε το πραξικόπημα αυτός, θα το έκαναν οι στρατηγοί που τους είχε ετοιμάσει η CIA να κάνουν το πραξικόπημα στην Ελλάδα. Και τους πρόλαβε ο Παπαδόπουλος, ουσιαστικά εκείνη την περίοδο την έσωσε την πατρίδα μας. Το αν διαχειρίστηκε τα πράγματα καλά ή κακά, μπορούμε όλοι να το κρίνουμε βάσει της ιστορίας και των γεγονότων. Μάλιστα.